Αφού συνέλαβαν τον Ιησού, τον έσυραν και τον έβαλαν μέσα στο σπίτι του αρχιερέα. Ο Πέτρος ακολουθούσε από μακριά. Άναψαν φωτιά στη μέση της αυλής και κάθισαν όλοι γύρω. Ανάμεσά τους κάθισε και ο Πέτρος. Κάποια υπηρέτρια που τον είδε να κάθεται κοντά στη φωτιά, τον κοίταξε και είπε: «Ήταν κι αυτός μαζί του». Εκείνος όμως αρνήθηκε λέγοντας: «Δεν τον γνωρίζω αυτόν, κόρη μου». Ύστερα από λίγο τον είδε κάποιος άλλος και είπε: «Κι εσύ ένας από αυτούς είσαι». Ο Πέτρος όμως είπε: «Άνθρωπέ μου, δεν είμαι». Αφού πέρασε περίπου 1 ώρα, κάποιος άλλος επέμενε λέγοντας: «Ασφαλώς ήταν κι αυτός μαζί του, γιατί είναι και Γαλιλαίος». Είπε τότε ο Πέτρος: «Άνθρωπέ μου, δεν καταλαβαίνω τι λες». Κι αμέσως, ενώ ακόμα μιλούσε, λάλησε ο πετεινός. Τότε ο Κύριος γύρισε, έριξε μια ματιά στον Πέτρο και ο Πέτρος θυμήθηκε τα λόγια που του είχε πει: «Προτού λαλήσει ο πετεινός, θα αρνηθείς 3 φορές πως με ξέρεις». Ύστερα από αυτό, ο Πέτρος βγήκε έξω και έκλαψε πικρά. Όταν ξημέρωσε, συνεδρίασαν όλοι οι αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι του συνεδρίου και αποφάσισαν να καταδικάσουν σε θάνατο τον Ιησού. Αφού λοιπόν τον έδεσαν, τον πήγαν και τον παρέδωσαν στον Πόντιο Πιλάτο, το Ρωμαίο διοικητή. Όταν ο Ιούδας που τον είχε προδώσει έμαθε πως καταδικάστηκε ο Ιησούς, μεταμελήθηκε. Επέστρεψε τα 30 αργύρια στους αρχιερείς και στους πρεσβυτέρους του συνεδρίου και τους είπε: «Αμάρτησα γιατί έστειλα στο θάνατο έναν αθώο». Εκείνοι όμως του αποκρίθηκαν: «Και μας τι μας νοιάζει, δικό σου είναι το κρίμα». Ο Ιούδας τότε πέταξε τα αργύρια στο ναό, έφυγε και πήγε και κρεμάστηκε. Οι αρχιερείς μάζεψαν τα αργύρια και είπαν: «Αυτά τα χρήματα στάζουν αίμα και δεν επιτρέπεται να μπουν στο χρηματοκιβώτιο του ναού». Έκαναν σύσκεψη και αποφάσισαν να αγοράσουν με αυτά το χωράφι του κεραμαία για να θάβουν εκεί τους ξένους. Γι' αυτό το χωράφι εκείνο ονομάστηκε Αγρός Αίματος και έτσι λέγεται ως τα σήμερα. Βγήκε έτσι αληθινό αυτό που είχε προφητέψει ο Ιερεμίας και πήραν τα 30 αργύρια όσο τον εκτίμησαν οι Ισραηλίτες πως αξίζει και τα έδωσαν για το χωράφι του κεραμαία όπως με πρόσταξε ο Κύριος.
Ήταν κι αυτός ένας από μας και είχε αξιωθεί να λάβει το ίδιο λειτουργήμα με το δικό μας. Ο άνθρωπος αυτός λοιπόν, με τα λεφτά που πήρε ως αμοιβή για το έγκλημά του, αγόρασε ένα χωράφι. Έπεσε όμως με το πρόσωπο στη γη, σκίστηκε η κοιλιά του και χύθηκαν έξω όλα του τα σπλάχνα. Αυτό μαθεύτηκε σε όλους τους κατοίκους της Ιερουσαλήμ και γι' αυτό εκείνο το χωράφι ονομάστηκε στη δική τους γλώσσα Ακελδαμά, δηλαδή χωράφι αίματος. Σχετικά έχει γραφτεί στο βιβλίο των Ψαλμών «Το σπίτι του να ερημωθεί και να μην κατοικήσει κανείς αυτό και την αποστολή του να την πάρει άλλος». Οι άνδρες που κρατούσαν τον Ιησού τον περιγελούσαν και τον έδερναν. Του είχαν καλύψει το κεφάλι, τον χτυπούσαν στο πρόσωπο και τον ρωτούσαν «Αφού είσαι προφήτης, μάντεψε ποιος σε χτύπησε». Και άλλα πολλά του έλεγαν, βλαστημώντας τον. Μετά οδήγησαν τον Ιησού από το σπίτι του Καϊάφα στο πρετόριο. Ήταν νωρίς το πρωί. Οι Ιουδαίοι όμως δεν μπήκαν στο πρετόριο για να μην βεβηλωθούν, αλλά να φάνε το Πάσχα καθαροί. Ο Πιλάτος βγήκε έξω και τους λέει «Για ποιο αδίκημα κατηγορείτε αυτόν τον άνθρωπο?» Του αποκρίθηκαν «Αν δεν ήταν κακοποιός, δεν θα τον παραδίναμε σε σένα». Τους λέει τότε ο Πιλάτος «Πάρτε τον εσείς και δικάστε τον σύμφωνα με τον νόμο σας». Του λένε οι Ιουδαίοι «Σε εμάς δεν επιτρέπεται να επιβάλλουμε ποινή θανάτου σε κανέναν». Έτσι εκπληρώθηκε ο λόγος που είχε πει ο Ιησούς, δηλώνοντας με τι είδους θάνατο θα πέθαινε. «Δεν ακούς πόσα σου καταμαρτυρούν», του λέει ο Πιλάτος. Ο Ιησούς όμως δεν έδινε καμία απάντηση. Και ο διοικητής απόρρισε πολύ γι' αυτό. Υπήρχε η συνήθεια κάθε Πάσχα να ελευθερώνει ο Ρωμαίος διοικητής έναν φυλακισμένο, όποιον θα του ζητούσε ο λαός. Στις φυλακές βρισκόταν τότε ένας πασίγνωστος φυλακισμένος που λεγόταν Βαραβάς. Όταν συγκεντρώθηκε λοιπόν το πλήθος, ο Πιλάτος τους ρώτησε «Ποιον θέλετε να ελευθερώσω, τον Βαραβά ή τον Ιησού που τον λένε και Μεσσία?» Γιατί είχε καταλάβει πως από φθόνο και μόνο του είχαν παραδώσει τον Ιησού. Ενώ καθόταν στη δικαστική του έδρα, η γυναίκα του έστειλε με κάποιον ετούτο το μήνυμα «Μην κάνεις τίποτα εναντίον αυτού του αθώου, γιατί πολύ ταλαιπωρήθηκα απόψε στο όνειρό μου εξαιτίας του». Ο Πιλάτος μπήκε πάλι μέσα στο πρετόριο. Διέταξε να φέρουν τον Ιησού και το ρώτησε «Εσύ είσαι ο βασιλιάς των Ιουδαίων?» Ο Ιησούς αποκρίθηκε «Το ρωτάς αυτό από μόνος σου ή σου έχουν μιλήσει άλλοι για μένα?» «Μήπως εγώ είμαι Ιουδαίος?» του απάντησε ο Πιλάτος. «Ο λαός ο δικός σου και οι αρχιερείς σε παρέδωσαν σε μένα. Τι έκανες λοιπόν?» Ο Ιησούς απάντησε «Η δική μου βασιλεία δεν προέρχεται από αυτόν τον κόσμο. Αν η βασιλεία μου προερχόταν από αυτόν τον κόσμο, οι στρατιώτες μου θα αγωνίζονταν να μην πέσω στα χέρια των Ιουδαίων αρχόντων, αλλά η δική μου βασιλεία δεν προέρχεται από εδώ». Του λέει τότε ο Πιλάτος «Είσαι λοιπόν βασιλιάς?» «Ναι, είμαι βασιλιάς όπως το λες. Εγώ γι' αυτό γεννήθηκα και γι' αυτό ήρθα στον κόσμο, για να φανερώσω την αλήθεια. Όποιος αγαπάει την αλήθεια, καταλαβαίνει τα λόγια μου». Του λέει ο Πιλάτος «Και τι είναι αλήθεια?» Ο Πιλάτος βγήκε πάλι έξω προς τους Ιουδαίους και τους λέει «Κοιτάξτε, σας τον φέρνω εδώ έξω, για να δείτε κι εσείς πως δεν μπόρεσα να του βρω καμία αιτία για να τον καταδικάσω». Έφεραν λοιπόν έξω τον Ιησού. Τους λέει ο Πιλάτος «Ιδού ο άνθρωπος». Όταν όμως τον είδαν έτσι οι αρχιερείς και οι φρουροί του ναού, άρχισαν να φωνάζουν και να λένε «Σταύρωσέ τον! Σταύρωσέ τον!» Τους λέει ο Πιλάτος «Πάρτε τον εσείς και σταυρώστε τον. Εγώ δεν του βρίσκω καμιά αιτία καταδίκης». Του απάντησαν οι Ιουδαίοι «Εμείς έχουμε νόμο
και σύμφωνα με τον νόμο μας πρέπει να πεθάνει, γιατί ισχυρίστηκε πως είναι Υιός Θεού. Ο Πιλάτος, όταν άκουσε αυτόν τον λόγο, φοβήθηκε ακόμη περισσότερο. Μπήκε πάλι μέσα στο πρετόριο και λέει στον Ιησού: «Από πού είσαι εσύ?» Αλλά ο Ιησούς δεν του δώσε απόκριση. Του λέει τότε ο Πιλάτος: «Σε μένα δεν αποκρίνεσαι? Δεν ξέρεις πως έχω εξουσία να σε σταυρώσω, όπως έχω και εξουσία να σε αφήσω ελεύθερο?» Ο Ιησούς του αποκρίθηκε: «Δεν θα είχες καμία εξουσία πάνω μου αν δεν σου είχε δοθεί από το Θεό. Γι' αυτό εκείνος που με παρέδωσε σε σένα έχει μεγαλύτερο κρίμα από το δικό σου». Ο Πιλάτος, ακούγοντας αυτά τα λόγια, προσπάθησε για άλλη μια φορά να βρει τρόπο να τον αφήσει ελεύθερο. Οι Ιουδαίοι όμως κράβγαζαν και έλεγαν: «Αν ελευθερώσεις αυτόν, δεν μπορείς να είσαι φίλος του αυτοκράτορα. Όποιος κάνει τον εαυτό του βασιλιά είναι εχθρός του αυτοκράτορα». Ο Πιλάτος, όταν άκουσε αυτά τα λόγια, διέταξε να φέρουν έξω τον Ιησού και ο ίδιος κάθισε στην έδρα του δικαστή, στον τόπο που ονομάζεται Λιθόστρωτο, στα εβραϊκά Γαβαθά. Ήταν σχεδόν μεσημέρι, παραμονή του Πάσχα. Λέει λοιπόν ο Πιλάτος στους Ιουδαίους: «Να ο βασιλιάς σας». Τότε εκείνοι άρχισαν να φωνάζουν με κραυγές: «Θάνατος! Θάνατος! Σταύρωσέ τον!» Τους λέει ο Πιλάτος: «Το βασιλιά σας να σταυρώσω?» Αποκρίθηκαν οι αρχιερείς: «Δεν έχουμε άλλον βασιλιά εκτός από τον αυτοκράτορα». Στο μεταξύ, οι αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι του συνεδρίου έπεισαν το πλήθος να ζητήσουν να ελευθερωθεί ο Βαραβάς και να θανατωθεί ο Ιησούς. Όταν λοιπόν τους ξαναρώτησε ο διοικητής: «Ποιον από τους δύο θέλετε να σας ελευθερώσω?» Το πλήθος αποκρίθηκε: «Τον Βαραβά». Τους λέει ο Πιλάτος: «Και τι να τον κάνω τον Ιησού που τον λένε Χριστό?» Και όλοι του λένε: «Να σταυρωθεί». Ο Πιλάτος ξαναρωτά: «Γιατί? Τι κακό έκανε?» Το πλήθος όμως κράβγαζε με περισσότερη δύναμη: «Να σταυρωθεί». Όταν είδε ο Πιλάτος πως έτσι δεν πετυχαίνει τίποτα, αλλά αντίθετα γίνεται περισσότερη αναταραχή, πήρε νερό και ένυψε τα χέρια του μπροστά στο πλήθος λέγοντας: «Εγώ είμαι αθώος για το αίμα αυτού του δικαίου, το κρίμα πάνω σας». Τότε αποκρίθηκε όλος ο λαός και είπε: «Το αίμα του πάνω μας και πάνω στα παιδιά μας». Έτσι τους απέλυσε τον Βαραβά, ενώ τον Ιησού τον μαστίγωσε και τον παρέδωσε να σταυρωθεί.
Οι στρατιώτες έπλεξαν ένα στεφάνι από αγκάθια και το έβαλαν στο κεφάλι του. Τον τύλιξαν με έναν κατακόκκινο μανδύα και του έλεγαν «Ζήτω, ο βασιλιάς των Ιουδαίων», και τον χτυπούσαν στο πρόσωπο. Καθώς πήγαιναν να το σταυρώσουν, έπιασαν κάποιον Σίμωνα Κυρηναίο που γύριζε από το χωράφι του και του φόρτωσαν το σταυρό να τον μεταφέρει πίσω από τον Ιησού. Τον ακολουθούσε πολλής κόσμος και πολλές γυναίκες που τον θρηνούσαν χτυπώντας τα στήθη τους. Ο Ιησούς γύρισε σε αυτές και τους είπε «Γυναίκες της Ιερουσαλήμ, μην κλαίτε για μένα, κλάψτε μάλλον για τον εαυτό σας και για τα παιδιά σας. Γιατί έρχονται μέρες που θα λένε «Καλότυχες οι άτεκνες, όσες δεν γέννησαν κι όσες δεν θύλασαν παιδιά». Τότε θα αρχίσουν να λένε στα βουνά «Πέστε πάνω μας και στους λόφους, σκεπάστε μας, γιατί αν αυτά γίνονται στα χλωρά, τι θα γίνει στα ξερά». Μαζί με τον Ιησού πήγαιναν να σταυρώσουν κι άλλους 2 κακούργους. Όταν έφτασαν στο μέρος που ονομαζόταν Κρανίο, σταύρωσαν εκεί τον Ιησού και τους κακούργους, τον έναν στα δεξιά του και τον άλλον στα αριστερά. Ο Ιησούς έλεγε «Πατέρα, συγχώρεσέ τους. Δεν ξέρουν τι κάνουν». Ο Πιλάτος διέταξε επίσης και έγραψαν μια επιγραφή και την τοποθέτησαν πάνω στο σταυρό και έγραφε «Ιησούς ο Ναζωραίος, βασιλιάς των Ιουδαίων». Αυτή την επιγραφή τη διάβασαν πολλοί από τους Ιουδαίους, γιατί ο τόπος όπου σταυρώθηκε ο Ιησούς ήταν κοντά στην πόλη και η επιγραφή ήταν γραμμένη εβραϊκά, ελληνικά και λατινικά. Διαμαρτύρονταν λοιπόν οι αρχιερείς των Ιουδαίων στον Πιλάτο «Μη γράφεις βασιλιάς των Ιουδαίων, αλλά ότι εκείνος είπε «Είμαι βασιλιάς των Ιουδαίων». Τότε ο Πιλάτος αποκρίθηκε «Ό,τι έγραψα έγραψα». Όταν λοιπόν οι στρατιώτες σταύρωσαν τον Ιησού, πήραν τα ρούχα του και τα μοίρασαν σε 4 μερίδια, 1 μερίδιο για κάθε στρατιώτη. Πήραν επίσης και το χιτώνα, που ήταν χωρίς καμιά ραφή, υφαντός, ολόκληρος από πάνω μέχρι κάτω. Είπαν τότε μεταξύ τους «Ας μην τον σχίσουμε, αλλά να ρίξουμε κλήρο για να δούμε ποιος θα τον πάρει». Έτσι εκπληρώθηκε η γραφή που έλεγε «Τα ρούχα μου μοίρασαν μεταξύ τους και το ημάτιό μου το έβαλαν στον κλήρο». Ένας από τους κακούργους που ήταν κρεμασμένος στο σταυρό τον βλασφημούσε και του έλεγε «Εάν εσύ είσαι ο Μεσσίας, σώσε τον εαυτό σου και μας». Ο άλλος στράφηκε σε αυτόν, τον επιτίμησε και του είπε «Ούτε τον Θεό δεν φοβάσαι εσύ? Δεν είσαι όπως και εκείνος καταδικασμένος? Εμείς βέβαια δίκαια, γιατί τιμωρούμαστε για αυτά που κάναμε. Αυτός όμως δεν έκανε κανένα κακό». Και στον Ιησού έλεγε «Θυμήσου με, Κύριε, όταν έρθεις στη βασιλεία σου». Ο Ιησούς του απάντησε «Σε βεβαιώνω πως σήμερα κιόλας θα είσαι μαζί μου στον παράδεισο». Κοντά στο σταυρό του Ιησού στέκονταν η μητέρα του, η αδελφή της η Μαρία, γυναίκα του Κλοπά, και η Μαρία η Μαγδαληνή. Ο Ιησούς, όταν είδε τη μητέρα του και το μαθητή που αγαπούσε να στέκεται πλάι της, λέει στη μητέρα του «Αυτός τώρα είναι ο γιος σου». Ύστερα λέει στο μαθητή «Αυτή τώρα είναι η μητέρα σου». Από εκείνη την ώρα ο μαθητής την πήρε στο σπίτι του. Δυτή
Από το μεσημέρι ως τις 3 το απόγευμα έπεσε σκοτάδι σε όλη τη γη. Γύρω στις 3 κράβγασε ο Ιησούς με δυνατή φωνή. «Ηλί, Ηλί, λαμά σαβαχθανή», δηλαδή Θεέ μου, γιατί με εγκατέλειψες». Μερικοί από τους παρευρισκομένους εκεί σαν τον άκουσαν έλεγαν «Αυτός φωνάζει τον Ηλία», κι αμέσως ένας από αυτούς πήγε και πήρε ένα σφουγγάρι, το βούτυξε στο ξύδι και αφού το στέριωσε πάνω σε ένα καλάμι του έδωσε να πιει. Οι υπόλοιποι έλεγαν «Άσε να δούμε αν θα έρθει ο Ηλίας να τον σώσει». Ο Ιησούς έβγαλε πάλι μια δυνατή κραυγή και άφησε την τελευταία του πνοή. Τετέλεστε. Τότε το καταπέτασμα του ναού σκίστηκε στα 2. Από πάνω ως κάτω η γη σύστηκε. Έσπασαν οι ταφόπετρες κι άνοιξαν τα μνήματα. Πολλοί Άγιοι που είχαν πεθάνει αναστήθηκαν και βγήκαν από τα μνήματα. Και μετά την Ανάσταση του Ιησού μπήκαν στην Άγια πόλη της Ιερουσαλήμ και εμφανίστηκαν σε πολλούς. Ο Ρωμαίος εκατόνταρχος και οι στρατιώτες που φύλαγαν μαζί του τον Ιησού, όταν είδαν τον σεισμό και τα άλλα συμβάντα, φοβήθηκαν πάρα πολύ και είπαν «Στα αλήθεια, αυτός ήταν Υιός Θεού».
Ήταν παραμονή του Πάσχα και οι Ιουδαίοι δεν ήθελαν να μείνουν τα σώματα των σταυρωμένων πάνω στο σταυρό την ημέρα του Σαββάτου, γιατί η μέρα εκείνη ήταν πολύ μεγάλη γιορτή. Γι' αυτό παρακάλεσαν τον Πιλάτο να διατάξει να σπάσουν τα σκέλη τους και να τους πάρουν από εκεί. Έτσι οι στρατιώτες ήρθαν και έσπασαν τα σκέλη του πρώτου, έπειτα του άλλου που είχαν σταυρωθεί μαζί με τον Ιησού. Όταν όμως ήρθαν στον Ιησού δεν του έσπασαν τα σκέλη, γιατί τον βρήκαν ήδη νεκρό. Ένας από τους στρατιώτες του τρύπησε την πλευρά με τη λόγχη και αμέσως βγήκε από την πληγή αίμα και νερό. Αυτός που αναφέρει το γεγονός το είδε με τα μάτια του και αυτό που αναφέρει είναι αληθινό. Ξέρει και ο ίδιος πως λέει την αλήθεια, ώστε κι εσείς να το πιστέψετε. Με αυτά που έγιναν εκπληρώθηκε ο λόγος της Γραφής. Κανένα κόκαλό του δεν θα συντριφθεί. Και ένας άλλος λόγος της Γραφής λέει: θα στρέψουν τα μάτια τους σε εκείνον που τον κέντησαν με τη λόγχη. Προβαίνει από την λαμπρά πύλη της ορατά της Ανατολής. Εκείνη μεγάλη η ημέρα εκείνη του χειροδοδάκτυλος και φωσπυρός πλάτων ή να καταγώσει αυτόν τον όταν αρχίσει εις το αργυρό χρυσοσύνθετο να ζωγραφίζεται η έλευση στο φαγός της της ημέρας, τότε ο πολύμορφος χορός των αστέρων βιάζεται να φύγει το ταχύτερο. Μετά τον δε ολοσχερός αφανίζεται το ζωφερότατον σκότος της σκοτεινής νυχτός. Εναρμόνιος μουσική λόγχη αυτού την πλευράν ένοιξε και ευθέως εξήλθεν αίμα και είδωρ. Η ζωή εν τάφο κατετέθης Χριστέ και αγγέλων στρατιέ εξεπλήττοντο συγκατάβασιν δοξάζουσε την σύν. Ο δεσπότης πάντων καθοράται νεκρός και μνήματι κενό κατατίθεται ο κενός σας τα μνημεία των νεκρών. Απορρί και φύσης νοερά και πληθείς Ιασώματος Χριστέ το μυστήριο της αφράς του και αρήτου σου ταφής. Ο θαυμάτων ξένων, ο πραγμάτων κένων, ο πνοής μη χορηγός απνούς φέρεται κυδευομένος γεύση του Ιωσήφ. Εκθοράς ανέβη η ζωή μου σωτήρ σου θανόντας και νεκρής προσφυτίσαντος και συνθλάσαντος του άδου τους μοχλούς. Ως φωτός λιχνία είναι η σάρξ του Θεού, υπογύμνος υπομόδιον κρύπτεται και διώκει τον ενάδει σκοτασμό. Είμαι φως του κόσμου.
Παρθένος θρηνοδούς αγοερός. Και πως ενέχω σου ταφήν την τριμέρον νυν σπαράτω με τα σπλάχνα μητρικός. Γλυκή μου γλυκύτατον τέκνον που έδισου το ο φως των οφθαλμών γλυκύτατον πως τα φωνήν
Αφού έγιναν αυτά, ο Ιωσήφ από την πόλη Αριμαθαία παρακάλεσε τον Πιλάτο να του επιτρέψει να πάρει από το σταυρό το σώμα του Ιησού. Ο Ιωσήφ ήταν μαθητής του Ιησού, κρυφός όμως, γιατί φοβόταν τους Ιουδαίους. Ο Πιλάτος έδωσε την άδεια. Ήρθε λοιπόν ο Ιωσήφ και κατέβασε το σώμα του Ιησού. Ήρθε επίσης και ο Νικόδημος, αυτός που την πρώτη φορά είχε πάει νύχτα να συναντήσει τον Ιησού. Αυτός έφερε ένα μείγμα από σμύρνα και αλόη, 100 περίπου λίτρες. Πήραν το σώμα του Ιησού και το έδεσαν με πάνινες λουρίδες, βάζοντας και τα αρώματα, όπως συνηθίζουν οι Ιουδαίοι να ετοιμάζουν το σώμα για την ταφή. Στο μέρος όπου σταυρώθηκε ο Ιησούς ήταν ένας κήπος και μέσα στον κήπο ένα καινούριο μνήμα, όπου κανένας δεν είχε ακόμη ταφεί. Επειδή λοιπόν ήταν παραμονή της γιορτής των Ιουδαίων και το μνήμα ήταν κοντά, ενταφίασαν τον Ιησού εκεί. Χριστέ
Την άλλη μέρα που ήταν Σάββατο, πήγαν οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι όλοι μαζί στον Πιλάτο και του είπαν: «Κύριε, θυμηθήκαμε πως εκείνος ο λαοπλάνος είχε πει όταν ζούσε: σε 3 μέρες θα αναστηθώ. Γι' αυτό δώσε διαταγή να φρουρηθεί καλά ο τάφος ως την 3η μέρα. Μην τυχόν έρθουν οι μαθητές του τη νύχτα και τον κλέψουν και έπειτα πουν στο λαό πως αναστήθηκε από τους νεκρούς, γιατί τότε η τελευταία πλάνη θα είναι χειρότερη από την προηγούμενη». Ο Πιλάτος τους είπε: «Σας διαθέτω τη φρουρά. Πηγαίνετε και πάρτε όποια μέτρα ασφαλείας νομίζετε». Τότε αυτοί πήγαν στον τάφο και τον ασφάλισαν. Σφράγισαν την πέτρα και άφησαν και τη φρουρά εκεί. Την επόμενη μέρα όμως, μετά το Σάββατο, από τα βαθιά χαράματα, ήρθαν οι γυναίκες στον τάφο με τα αρώματα που είχαν ετοιμάσει. Μαζί τους ήταν και μερικές άλλες. Βρήκαν τότε την πέτρα κυλισμένη από το μνήμα και όταν μπήκαν σε αυτό δεν βρήκαν το σώμα του Κυρίου Ιησού. Ξαφνικά έγινε μεγάλος σεισμός, γιατί ένας άγγελος Κυρίου κατέβηκε από τον ουρανό, ήρθε, κύλισε την πέτρα από την είσοδο και καθόταν πάνω της. Η όψη του ήταν σαν αστραπή και τα ρούχα του ολόλευκα σαν το χιόνι. Τόσο τον φοβήθηκαν οι φρουροί που άρχισαν να τρέμουν και έγιναν σαν νεκροί. Ο άγγελος είπε στις γυναίκες: «Εσείς μη φοβάστε. Ξέρω ποιον γυρεύετε, τον Ιησού τον σταυρωμένο. Δεν είναι εδώ, αναστήθηκε όπως το είπε. Ελάτε να δείτε το μέρος όπου βρισκόταν το σώμα του. Τρέξτε όμως γρήγορα και πείτε στους μαθητές του: αναστήθηκε από τους νεκρούς και πηγαίνει πριν από σας να σας περιμένει στη Γαλιλαία. Εκεί θα τον δείτε. Αυτά είχα να σας πω». Οι γυναίκες βγήκαν γρήγορα από το μνήμα με φόβο και με χαρά μεγάλη και έτρεξαν να πούν τα νέα στους μαθητές. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θάνατον πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Όταν έφυγαν οι γυναίκες, μερικοί από τους φρουρούς πήγαν στην πόλη και ανέφεραν στους αρχιερείς όλα όσα είχαν γίνει. Οι αρχιερείς φώναξαν και τους πρεσβυτέρους, έκαναν συμβούλιο και αποφάσισαν. Έδωσαν πολλά χρήματα στους στρατιώτες και τους είπαν: «Να πείτε, τη νύχτα που εμείς κοιμόμασταν ήρθαν οι μαθητές του και τον έκλεψαν. Και αν αυτό φτάσει στα αυτιά του Ρωμαίου διοικητή, εμείς θα τον πείσουμε και θα σας απαλλάξουμε από κάθε ευθύνη». Οι στρατιώτες πήραν τα χρήματα και έκαναν όπως τους δασκάλεψαν. Έτσι κυκλοφόρησε αυτή η φήμη στους Ιουδαίους έως σήμερα. Τρέχει λοιπόν και πηγαίνει στον Σίμωνα Πέτρο και στον άλλο μαθητή που ο Ιησούς τον αγαπούσε και τους λέει: «Πήραν τον Κύριο από το μνήμα και δεν ξέρουμε που τον έβαλαν». Βγήκαν τότε έξω ο Πέτρος και ο άλλος μαθητής και έρχονταν στο μνήμα. Έτρεχαν και οι δυο μαζί. Ο άλλος μαθητής όμως έτρεξε γρηγορότερα από τον Πέτρο και έφτασε πρώτος στο μνήμα. Σκύβει μέσα για να δει και βλέπει τις πάνινες λουρίδες στο έδαφος. Δεν μπήκε όμως μέσα. Έφτασε μετά και ο Σίμων Πέτρος που ερχόταν πίσω του και μπήκε μέσα στο μνήμα. Εκεί βλέπει στο έδαφος τις πάνινες λουρίδες κάτω και το σουδάριο με το οποίο είχαν δέσει το κεφάλι του Ιησού να μην είναι μαζί με τις λουρίδες, αλλά σε μια μεριά τυλιγμένο χωριστά. Εκείνη τη στιγμή μπήκε μέσα κι ο άλλος μαθητής που είχε έρθει πρώτος στο μνήμα. Τα είδε αυτά και πίστεψε, γιατί
ως τότε δεν είχαν καταλάβει τη Γραφή που λέει ότι σύμφωνα με το σχέδιο του Θεού ο Μεσσίας θα αναστενόταν από τους νεκρούς. Οι μαθητές έφυγαν τότε και γύρισαν πάλι στο σπίτι τους. Η Μαρία όμως στεκόταν έξω κοντά στον τάφο και έκλαιγε. Εκεί που έκλαιγε σκύβει να δει μέσα στο μνήμα και βλέπει 2 αγγέλους ντυμένους στα λευκά να κάθονται εκεί που βρισκόταν πριν το σώμα του Ιησού. Ο ένας προς το μέρος του κεφαλιού και ο άλλος προς το μέρος των ποδιών. Της λένε τότε εκείνοι: «Γυναίκα, γιατί κλαις?» «Πήραν τον Κύριό μου», τους λέει αυτή, «και δεν ξέρω που τον έβαλαν». Καθώς έλεγε αυτά, γυρίζει προς τα πίσω και βλέπει τον Ιησού να στέκεται όρθιος. Δεν κατάλαβε όμως πως ήταν ο Ιησούς. Της λέει τότε εκείνος: «Γυναίκα, γιατί κλαις? Ποιον ζητάς?» Εκείνη νόμισε πως ήταν ο κυπουρός και του λέει: «Κύριε, αν τον πήρες εσύ, πες μου πού τον έβαλες και εγώ θα τον πάρω από εκεί». Της λέει ο Ιησούς: «Μαρία». Γυρίζει εκείνη και του λέει: «Ραβουνί», που σημαίνει «διδάσκαλε». Της λέει ο Ιησούς: «Μη μ' αγγίζεις, γιατί δεν ανέβηκα ακόμα στον Πατέρα. Πήγαινε όμως στους αδελφούς μου και πες τους: ανεβαίνω σε εκείνον που είναι δικός μου και δικός σας Πατέρας, δικός μου και δικός σας Θεός. Πηγαίνετε να πείτε στους αδελφούς μου να φύγουν για τη Γαλιλαία και εκεί θα με δουν». Την ίδια μέρα, 2 από τους μαθητές του Ιησού πήγαιναν σε ένα χωριό που απέχει 60 στάδια από την Ιερουσαλήμ και λέγεται Εμαούς. Αυτοί μιλούσαν μεταξύ τους για όλα όσα είχαν συμβεί. Καθώς μιλούσαν και συζητούσαν, τους πλησίασε ο ίδιος ο Ιησούς και βάδιζε μαζί τους. Τα μάτια τους όμως εμποδίζονταν έτσι που να μην τον αναγνωρίζουν. Ο Ιησούς τους ρώτησε: «Για ποιο ζήτημα μιλάτε μεταξύ σας τόσο έντονα έτσι που περπατάτε σκυθροποί?» Ο ένας που ονομαζόταν Κλεόπας του αποκρίθηκε: «Μονάχος ζεις εσύ στην Ιερουσαλήμ και δεν έμαθες τα όσα έγιναν εκεί αυτές τις μέρες?» «Ποια?» τους ρώτησε. «Αυτά», του λένε. Με τον Ιησού από τη Ναζαρέτ που ήταν προφήτης δυνατός σε έργα και σε λόγια ενώπιον του Θεού και ολόκληρου του λαού. Πως τον παρέδωσαν οι αρχιερείς και οι άρχοντές μας να καταδικαστεί σε θάνατο και τον σταύρωσαν. Εμείς ελπίζαμε ότι αυτός είναι εκείνος που έμελε να ελευθερώσει το λαό Ισραήλ. Αντίθετα, είναι η 3η μέρα σήμερα από τότε που έγιναν αυτά και δεν έχει συμβεί τίποτα. Επιπλέον, μας αναστάτωσαν και μερικές γυναίκες από τον κύκλο μας. Πήγαν πρωί-πρωί στον τάφο και δεν βρήκαν το σώμα του. Ήρθαν λοιπόν και μας έλεγαν ότι είδαν οπτασία αγγέλων, οι οποίοι τους είπαν ότι αυτό ζει. Τότε μερικοί από τους δικούς μας πήγαν στο μνήμα και διαπίστωσαν τα ίδια που έλεγαν και οι γυναίκες. Αυτόν όμως δεν τον είδαν. Τότε ο Ιησούς τους είπε: «Ανόητοι, που η καρδιά σας αργεί να πιστέψει όλα όσα είπαν οι προφήτες. Αυτά δεν έπρεπε να πάθει ο Μεσσίας και να δοξαστεί?» Και αρχίζοντας από τα βιβλία του Μωυσή και όλων των προφητών, τους εξήγησε όσα αναφέρονταν στις γραφές για τον εαυτό του. Όταν πλησίασαν στο χωριό που πήγαιναν, αυτός προσποιήθηκε πως πηγαίνει πιο μακριά. Εκείνοι όμως τον πίεζαν και του έλεγαν: «Μείνε μαζί μας, γιατί πλησιάζει το βράδυ και η μέρα ήδη τελειώνει». Μπήκε λοιπόν στο χωριό για να μείνει μαζί τους. Την ώρα που κάθισε μαζί τους για φαγητό, πήρε το ψωμί, το ευλόγησε και αφού το έκοψε σε κομμάτια, τους έδωσε. Τότε ανοίχτηκαν τα μάτια τους και κατάλαβαν ποιος είναι. Εκείνος όμως
έγινε άφαντος. Είπαν τότε μεταξύ τους: «Δεν φλεγόταν η καρδιά μας μέσα μας, καθώς μας μιλούσε στο δρόμο και μας ερμήνευε τις γραφές?» Την ίδια ώρα σηκώθηκαν και γύρισαν στην Ιερουσαλήμ. Εκεί βρήκαν συγκεντρωμένους τους 11 μαθητές και όσους ήταν μαζί τους, που έλεγαν ότι πραγματικά αναστήθηκε ο Κύριος και φανερώθηκε στο Σίμωνα. Τους εξήγησαν λοιπόν και αυτοί τα όσα τους είχαν συμβεί στο δρόμο και πώς τον αναγνώρισαν όταν τεμάχιζε το ψωμί. Την ίδια εκείνη μέρα, δηλαδή την πρώτη μέρα μετά το Σάββατο, όταν βράδιασε και ενώ οι μαθητές ήταν συγκεντρωμένοι κάπου με κλειστές τις πόρτες, επειδή φοβούνταν τις Ιουδαϊκές αρχές, ήρθε ο Ιησούς. Στέκεται στη μέση και τους λέει: «Ειρήνη σε εσάς». Κι όταν το είπε αυτό, τους έδειξε τα χέρια και την πλευρά του. Οι μαθητές χάρηκαν που είδαν τον Κύριο. Ο Ιησούς τους είπε πάλι: «Ειρήνη σε εσάς. Όπως ο Πατέρας έστειλε εμένα, έτσι στέλνω κι εγώ εσάς». Έπειτα από τα λόγια αυτά, φύσηξε στα πρόσωπά τους και τους λέει: «Λάβετε Πνεύμα Άγιο. Σε όποιους συγχωρήσετε τις αμαρτίες, θα τους είναι συγχωρημένες. Σε όποιους τις κρατήσετε ασυγχώρητες, θα κρατηθούν έτσι». Αυτοί από τη χαρά και την έκπληξή τους δεν πίστευαν στα μάτια τους. Τους ρώτησε τότε ο Ιησούς: «Έχετε τίποτε φαγώσιμο?» Του έδωσαν τότε ένα κομμάτι ψητό ψάρι και ένα κομμάτι κερίθρα με μέλι. Τα πήρε και τα έφαγε μπροστά τους. Ύστερα τους είπε: «Αυτά εννοούσα με τα λόγια που σας έλεγα όταν ήμουν ακόμη μαζί σας, ότι δηλαδή πρέπει να εκπληρωθούν όλα όσα είναι γραμμένα για μένα στο νόμο του Μωυσή, στους προφήτες και στους ψαλμούς». Ο Θωμάς όμως, ένας από τους 12 μαθητές που λεγόταν Δίδυμος, δεν ήταν μαζί τους όταν ήρθε ο Ιησούς. Του έλεγαν λοιπόν οι άλλοι μαθητές: «Είδαμε τον Κύριο με τα μάτια μας». Αυτός όμως τους είπε: «Εγώ αν δεν δω στα χέρια του τα σημάδια από τα καρφιά κι αν δεν βάλω το δάχτυλό μου στα σημάδια από τα καρφιά και δεν βάλω το χέρι μου στη λογχισμένη πλευρά του, δεν θα πιστέψω». 8 μέρες αργότερα οι μαθητές ήταν πάλι μέσα στο σπίτι μαζί τους και ο Θωμάς. Έρχεται λοιπόν ο Ιησούς ενώ οι πόρτες ήταν κλειστές. Στάθηκε στη μέση και είπε: «Ειρήνη σε εσάς». Έπειτα λέει στον Θωμά: «Φέρε εσύ το δάχτυλό σου εδώ και δες τα χέρια μου. Φέρε και το χέρι σου και βάλ' το στην πλευρά μου. Μην αμφιβάλλεις και πίστεψε». Ο Θωμάς τότε του αποκρίθηκε: «Είσαι ο Κύριος μου και ο Θεός μου». Του λέει τότε ο Ιησούς: «Πίστηκες επειδή με είδες με τα μάτια σου. Μακάρι εκείνοι που πιστεύουν χωρίς να με έχουν δει». Μεθημέρας 8 της εγέρσεως σου, Ιησού βασίλευ, μονογενές λόγε του Θεού. Οφθείς τις μαθητές σου και κλεισμένων των θύρων την ειρήνη
απιστούντι μαθήτη τους τύπους έδειξας. Δε βρω ψηλά φύσον τας χείρας και τους πόδας και την ακύρα τόνου πλευρά. Ο δε πιστής ο Κύριος μου και ο Θεός μου, δόξα Αργότερα ο Ιησούς εμφανίστηκε πάλι στους μαθητές στην όχθη της λίμνης της Τιβεριάδας. Και να πώς εμφανίστηκε. Ήταν μαζί ο Σίμων Πέτρος, ο Θωμάς που λεγόταν Δίδυμος, ο Ναθαναήλ που καταγόταν από την Κανά της Γαλιλαίας, οι δύο γη του Ζεβεδαίου και άλλοι δύο από τους μαθητές του. Τους λέει ο Σίμων Πέτρος, «Πηγαίνω να ψαρέψω, ερχόμαστε κι εμείς μαζί σου», του λένε εκείνοι. Βγήκαν έξω και αμέσως ανέβηκαν στο πλοίο, αλλά όλη εκείνη τη νύχτα δεν έπιασαν τίποτα. Όταν πια ξημέρωσε, στάθηκε ο Ιησούς στο γυαλό. Οι μαθητές όμως δεν ήξεραν ότι ήταν ο Ιησούς. Τους λέει τότε ο Ιησούς, «Παιδιά, μήπως έχετε κάτι για προσφάγι?» «Όχι», του αποκρίθηκαν. Εκείνος τότε τους λέει, «Ρίξτε το δίχτυ στη δεξιά μεριά του πλοίου και θα βρείτε ψάρια». Πραγματικά, έριξαν το δίχτυ και τα ψάρια ήταν τόσα πολλά που δεν μπορούσαν να τραβήξουν το δίχτυ. Λέει τότε στον Πέτρο ο μαθητής εκείνος που ο Ιησούς τον αγαπούσε, «Ο Κύριος είναι». Μόλις άκουσε ο Σίμων Πέτρος πως είναι ο Κύριος, ζώστηκε το ημάτιό του επειδή ήταν γυμνός και ρίχτηκε στο νερό. Οι άλλοι μαθητές ήρθαν με το πλοιάριο, σέρνοντας το δίχτυ με τα ψάρια, γιατί δεν απήχαν από τη στεριά παρά 100 περίπου μέτρα. Όταν αποβιβάστηκαν στη στεριά, βλέπουν εκεί αναμένη μια ανθρακιά και ένα ψάρι πάνω στη φωτιά και ψωμί. Τους λέει ο Ιησούς, «Φέρτε από τα ψάρια που πιάσατε τώρα». Ανέβηκε τότε στο πλοίο ο Σίμων Πέτρος και τράβηξε το δίχτυ στη στεριά, γεμάτο μεγάλα ψάρια, για την ακρίβεια 153. Και ενώ ήταν τόσα πολλά ψάρια, το δίχτυ δεν είχε σκιστεί. «Ελάτε να φάτε», τους λέει ο Ιησούς. Και κανείς από τους μαθητές δεν τολμούσε να τον ρωτήσει, «Εσύ ποιος είσαι?» γιατί ήξεραν πως είναι ο Κύριος. Έρχεται ο Ιησούς, παίρνει το ψωμί και τους το μοιράζει. Το ίδιο έκανε και με το ψάρι. Αυτή ήταν η τρίτη εμφάνιση του Ιησού στους μαθητές μετά την Ανάστασή του. Όταν λοιπόν έφαγαν, λέει ο Ιησούς στον Σίμωνα Πέτρο, «Σίμων, γέ του Ιώνα, μ' αγαπάς περισσότερο από όσο αυτή εδώ?» «Ναι, Κύριε», του απαντάει ο Πέτρος, «εσύ ξέρεις πως αγαπώ», του λέει τότε. «Βόσκε τα αρνιά μου». Το ρωτάει πάλι για δεύτερη φορά. «Σίμων, γέ του Ιωνά,
Μ' αγαπάς? «Ναι, Κύριε», του αποκρίνεται εκείνος. «Εσύ ξέρεις ότι σ' αγαπώ», του λέει τότε. «Ποίμενε τα πρόβατά μου?» Τον ρωτάει για τρίτη φορά. «Σίμων, γιε του Ιωνά, μ' αγαπάς?» Στενοχωρήθηκε ο Πέτρος που τον ρώτησε για τρίτη φορά «Μ' αγαπάς?» και του απαντάει «Κύριε, εσύ τα ξέρεις όλα, εσύ ξέρεις ότι σ' αγαπώ». Του λέει τότε ο Ιησούς «Βόσκε τα πρόβατά μου. Όταν ήσουν νεότερος, έδαινες τη ζώνη στη μέση σου και πήγαινες όπου ήθελες εσύ. Όταν όμως γεράσεις, σε βεβαιώνω πως θα πλώσεις τα χέρια σου και κάποιος άλλος θα σε ζώσει και θα σε πάει εκεί που δεν θέλεις». Αυτό το είπε για να δείξει με ποιον θάνατο θα δόξαζε τον Θεό. Και αφού το είπε αυτό, του λέει «Ακολούθησέ με». Γυρίζει τότε ο Πέτρος και βλέπει να ακολουθεί και ο μαθητής που ο Ιησούς τον αγαπούσε. Εκείνος που στο δείπνο είχε γύρει στο στήθος του και του είχε πει «Κύριε, ποιος είναι αυτός που θα σε παραδώσει?» Όταν λοιπόν τον είδε ο Πέτρος, λέει στον Ιησού «Κύριε, και με αυτόν τι θα γίνει?» Ο Ιησούς του λέει «Κι αν εγώ θέλω αυτός να με περιμένει ώσπου να ξανάρθω, τι έχει να κάνει αυτό με σένα? Εσύ ακολούθησέ με». Διαδόθηκε λοιπόν αυτός ο λόγος στους αδελφούς, ότι δηλαδή ο μαθητής εκείνος δεν θα πεθάνει. Ενώ ο Ιησούς δεν του είπε πως δεν θα πεθάνει, αλλά «Κι αν εγώ θέλω αυτός να με περιμένει ώσπου να ξανάρθω, τι έχει να κάνει αυτό με σένα?» Κατόπιν τους οδήγησε έξω από την πόλη ως τη Βηθανία. Σήκωσε τα χέρια του και τους ευλόγησε. Καθώς τους ευλογούσε, άρχισε να απομακρύνεται από αυτούς και να ανεβαίνει στον ουρανό. Αυτοί τότε τον προσκύνησαν και γύρισαν στην Ιερουσαλήμ με μεγάλη χαρά και έμεναν συνεχώς στο ναό υμνολογώντας και δοξολογώντας τον Θεό. Ο Κύριος ανελήφθη εις ουρανούς ή να πέμψει τον παράκλητον το κόσμο. Οι ουρανοί ετοίμασαν των θρόνων αυτού νεφέλε την επίβασιν αυτού. Άγγελοι θαυμάζουσιν άνθρωπον ορώντες υπεράνω αυτόν. Ο Πατήρ εκδέχεται ον εν κόλπης έχει συναηδίον. Το Πνεύμα το Αγίον και λέβει πάση της αγγέλης αυτού αρατέ